Καλημέρα, να έχετε μια όμορφη μέρα. Μόλις ξεκινάει ένα καινούριο και ωραίο vlog. Καλημέρα. Με τον αδερφό Άγγελο Τσάνη. Σκεναπίκα. Σήμερα 3 ώρα ταξιδεύουμε για Θεσσαλονίκη. Πού έκοψες εισιτήριο αυτό? Εδώ, απέναντι. Πάμε. Εντάξει, σας έχουμε δείξει λίγα από το Αναπολύνο γιατί ήταν γιορτινές μέρες και θέλαμε να το ζήσουμε λίγο. Ο Τσάνη πήγε να κόψει εισιτήριο και όπως έλεγα πριν, δεν δείξαμε πολλά πλάνα από τη Λίμνο γιατί ήταν γιορτινές μέρες και οικογενειακά λίγο έτσι. Τώρα φεύγουμε για Καβάλα και μετά από Καβάλα πάμε Σαλούγκα. Μαζί στο ταξίδι θα είναι ο Τσάνη, ο Ρόδε και ο Πέτρε. Πιστεύω θα είναι ένα ωραίο ταξιδάκι. Περάσουμε ωραία και θα έχουμε και ένα ωραίο vlog. Αυτά τα λέμε σε λίγο. Φιλάκια. Τώρα πάω να πάρω τον Άλεξ Πέτρε. Θυμήθηκε τώρα 11 η ώρα το πρωί να πάει να βάλει τα ρούχα του για πλήσιμο. Ενώ 3 η ώρα ταξιδεύουμε. Τι τύπος είναι αυτό. Τελευταία στιγμή απίστευτο. Θα κάνουμε και μια προσπέραση εδώ. Ωραία, αλλά εσείς μην το κάνετε. Δάτος. Guten Morgen. Guten Morgen. Αλλά ρε μαλάκα, 3 ώρα ταξιδεύουμε και εσύ 11 η ώρα βάζεις ρούχα για πλήσιμο. Τι να κάνω ρε μαλάκα, ζούμε στα άκρα. Περάσαμε όμορφα, ήσυχα, λίγο βαρετά στη Λίμνο, δεν πειράζει. Ήμασταν μαζί με φίλους, οικογένεια. Πάμε τώρα ένα τριμεράκι στη Σαλούγκα. Είμαστε τόσο νουμπάδες που πριν τραβούσαμε βίντεο και δεν είχαμε πατήσει το ρεκ. Μιλούσαμε μόνοι μας, τζάμπα. Μαλάκες που είμαστε. Πού είσαι ρε Σέρτζιο? Εμείς πρωί-πρωί μαλάκα. Γεια σου κολλητέ μου. Αυτός ήταν ο παλιός μου συνάδελφος. Θα μου λείψεις πάρα πολύ. Ναι. Τι κάνεις βίντεο, παίρνεις. Ναι. Θα μου λείψεις πάρα πολύ, να προσέχεις εκεί στην Ελληνοτία και να εύχομαι να βγάζεις πολλά λεφτά, να στέλνεις σε εμάς τα φτωχαδάκια τίποτα. Εννοείται. Σ' αγαπώ πολύ. Ευχαριστώ. Εγώ από χθες έχω χαζέψει ρε. Οι λέξεις μου βγαίνουν έτσι. Τι καιρός είναι αυτός ρε, προδάς λίγο ρε. Ρε μαλάκα, βρέχει ρε μαλάκα. Τρίψε 2 ψέτσο μου είναι χάρ. Να πάω να πάρω το καφέ. Πήγαινε, έλα, στρίψ τα. Εδώ έχει στρίψει 3 βασικά. Ποιος είμαι μαλάκα, ο στρίψης του Snoop Dogg. Στρίψε 3 ρε. Μήπως θα στρίψω για τις 4 ώρες που έχουμε καράβι. Καλά ρε μπρο, δεν 2 Περίμενε λίγο. Εγώ ίδιο. Πες εκείνον στην Ελβετία, δεν έρχομαι για δουλειά. Δεν έρχομαι να κάτσω εδώ, Λίμνο. Δεν μας κούρεψε, θα σου κουρέψω, λέει, θα σας κάνω φρέσ, λέει. Θα κουρευτούμε Θεσσαλονίκη ρε μαλάκες. Θα σας πάω εγώ βρε χαζί. Θα πάμε να κουρευτούμε ρε μπρο. Θα δώσουμε 10 καμμένα ευρώ, συνηθίσεσαι. Κουρεύεται αυτούς 2 μήνες που είμαι εδώ τζάμπα όλη μέρα. Personal barber. Τώρα κάνουμε delivery, θα θυμηθούμε λίγο τα παλιά, μαζί με το Θανασάρα μου. Τώρα πάμε στη Eurobank και εκεί στη Eurobank δουλεύει ο Γαλίλ, μάγκες. Καλημέρα. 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 Καλημέρα κύριε, τι κάνετε, πώς είστε? Θέλω να πάρω δάνειο 100.000. Πόσα? 100.000. Ξέρω ότι έχετε κανάλι σε YouTube. Ναι. Μπορείτε να βάλετε τα story εκεί. Ναι. Ωραία, μπορείτε να έχετε εκεί. Ναι, αλλά αυτό πιστεύει παραπάνω. Ή δεν έχει σημασία. Δεν έχει, έχετε πολύ πεσμένα. Τι πολύ σημασία. Έχετε πέσει πολύ, έχετε να κάνετε βίντεο τόσο καιρό. Ανέβηκε χθες. Πόσα views έχει? Τι νοιάζει. Άρα έχετε πέσει. Γάμπη σου. Αυτό κοστίζει το κανάλι στα 10.000. Όχι 10.000 μαλάκα. Πρέπει να βάλει τον εαυτό σου αποθήκη, να σε έχουμε σκλάβο Ναι. με μια ζωή. Σαν 20 2 ευρώ να βάλει αποθήκη. Άντε, εσύ μπορεί να πάρει 500 ευρώ δάνεια. 500 ευρώ θες. Μόνο. Μέχρι εκεί. Μετά από 5 χρόνια Ελβετία, έλα να πάρει δάνεια. Μετά δεν σου θέλω, δεν θα έχω λεφτά. Πώς νιώθεις που θα φύγουμε? Δεν το έχω συνειδητοποιήσει ότι φεύγει. Κάτι στην αλήθεια. Τι κάνεις, κάτσε και ταξίδεις, Όχι, ρε, γιατί δεν είσαι. Αφού λέει. Θα μιλήσουμε. Για μένα. Να μου ξέρεις. Σου πάρω μια συνέντευξη. Ναι. Πώς είναι η δουλειά σαν τηλεμέρας? Έχει αρκετή πίεση. Το μαγαζί μας έχει πολλή δουλειά. Τρέχουμε εκεί πέρα επειδή πιεζόμαστε να πάμε γρήγορα τους καφέδες. Ο κόσμος λίγο μας κουράζει. Που είσαι και που είσαι και γιατί άργησες. Αλλά κανένας δεν μπορεί να μας καταλάβει. Tips, έχει δουλειά. Εντάξει, μην φανταστείς. Γελά. Κάτι βγαίνει. Τι είσαι τώρα? Παλιά το οδηγούσα εγώ αυτό το μηχανάκι. Ελεύθερα πως έχεις, ελεύθερα, δεν σου πάει καλά να μην. Άντε δουλειά. Είχε κέρατα, Όχι, μικρό ήταν. Ρε τρέλα. Έχεις να κάνει με ελάφι. Καμίνα, στόπα. Γυρνούσα δουλειά χωριό, μαλάκα και με πετάχτηκαν 2 μπροστά. Και? Κόβω στο ένα, περνάει και με το που πιάνω λίγα χιλιόμετρα πάλι, ξεκινάω, μου βγαίνει μαλάκα ένα μικρό ρε. Και αυτό το γαμμένο θα μπώνεται από τα φώτα. Και όπως κατέβαινε από το βουνό, μαλάκα στρίβει και έρχεται κατά πάνω μου ρε.
Πλακώνουμε στα φρένα, τίποτα εντάξει. Κουτουλήσαμε έτσι, μου έσφασε κάτι πλαστικά μπροστά. Αυτό. Αλλά Ποιος θα τα πληρώσει αυτά? τώρα έκανα κάτι αιτήσεις στο Δήμο και σε αυτά. Μαγαζάκια αξία. Καλύτερος καφές του νησιού. Γιατί τρέχετε στα στενά πολύ γρήγορα? Μας βγαίνει πίεση πάνω στη δουλειά, ρε φίλε. Για να παραδώσουμε την παραγγελία μας γρήγορα. Γι' αυτό τρέχουμε, έτσι είναι το επάγγελμα δυστυχώς του Deliveroo. Απαιτεί skills. Έχεις τρακάρει ποτέ? Όχι. Ούτε εγώ. Βασικά έχω τρακάρει. Εσύ έχεις Έχω τρακάρει. τρακάρει. Σε μια ώρα ταξιδεύουμε. Πάντα τελευταία στιγμή φτιάχνουμε τη βαλίτσα. Είναι νόμος, ποτέ πιο πριν. Ανυπομονώ τόσο πολύ γιατί είναι το πρώτο ταξίδι που κάνουμε. Βασικά, όχι, τα άλλα τα παιδιά έχουν κάνει. Εγώ με τα άλλα τα παιδιά δεν έχω κάνει. Που να είμαστε. Εντάξει, δεν είμαστε όλοι μαζί. Που θα είμαστε μερικά άτομα που θα κάνουμε ένα ταξίδι με φίλους. Και χαίρομαι πάρα πολύ. Θα πάμε Θεσσαλονίκη και εκεί με το Τσάντι έχουμε περάσει πάρα πολλά. Και όχι μόνο με το Τσάντι, και με τα άλλα τα παιδιά. Και παρά να θυμηθούμε λίγο τα παλιά. Θα κάνουμε και νέα πράγματα. Πάω να συνεχίσω τη βαλίτσα, τα λέμε σε λίγο που θα βρεθούμε με τα άλλα τα παιδιά. Έτοιμοι, πάω να πάρω τον Άλεξ και τον Τσάνι τώρα. Πώς νιώθεις ο αδερφός θα φύγει? Τυχερός είμαι. Τυχερός, γιατί? Είμαι μόνος. Είσαι μόνος. Να τρώει ξύλο, λοιπόν. Δεν δείχνω τη μάνα μου. Πώς νιώθεις που θα φύγω? Δεν με ρωτάς. Μας πάει Σουμάχερ τώρα η μάνα μου. Μικρέ, πίσω. Είσαι Σουμάχερ, Θα δείξει. Μην Με έδειξες. Όχι, δεν σε έδειξα. Όχι, δεν σε δείχνω. Μετά μπορεί να σου στέλνουν μηνύματα αγόρια. Αυτό μας έλειπε τώρα. Έτοιμος. Πήγαμε. Γεια σας, πρεγολά. Καλή χρονιά. Ο Άλεξ από εδώ η μάνα μου. Τι κάνεις? Κάνετε καλά, εσείς? Mi amor. Πού πάει? Με αυτή τη βαλίτσα φαίνεται λες και είσαι επιχειρηματίας, μαλάκα. Ναι, αλλά 2 βρακιά έχουμε. Εδώ και εκεί και πού. Πάμε SKG. Ταξίδι με Τσάνι είναι σούπερ. Καφεραβούλα. Γεια σου φίλε. Ξεκίνησε. Τρέχα Τσάνι, τρέχα, θα χάσεις το καράβι, τρέχα. Τι αγχώνεσαι για τις τσάντες ρε μαλάκα? Μαλάκες, εντάξει. Ποιος θα μας κλέψει ρε μαλάκα? Έχει πολλούς Αλβανούς εδώ μέσα. Αποχαιρετάμε το όμορφο νησί. Λοιπόν, χαιρετάμε το όμορφο νησί με ξερατά, γιατί σήμερα θα ξεράσουμε εδώ μέσα. Θα κουνάει full. Τώρα, για πόσα λεφτά βουτούσες στη θάλασσα? Τώρα για 1 εκατομμύριο. Ναι ρε μαλάκα, μετά πρέπει να πάω σπίτι να αλλάξω. Εντάξει, αν έρθω, θα χάσω το καράβι, θα χάσω την πτήση. Αλλά 1 εκατομμύριο ευρώ. Αλλά τι λες ρε τρελέ? Γιατί? Ακριβώς είσαι, ακριβώς. Πρώτο ταξίδι με το Τσάνι. Πάμε να τα σπάσουμε όλα, 2 μέρες έχουμε μόνο. 2 μέρες, τι θα κάνουμε? Ό,τι κάνουμε μέσα σε 2 μέρες. What's that ρε? Ο Ρόδε μου λέει να μην του πηγαίνω το κινητό εδώ πέρα. Εγώ Εσύ έρχομαι. έρχεσαι ρε μαλάκα. Δεν με νοιάζει ρε bro. Είναι από ομάδα, ξέρω τι κάνουμε. Το απολαμβάνουμε. Το χύψα γκρούγκο εκεί, μπρα. Εδώ είναι το Άγιο Όρος. Δείτε πόσο ωραία φαίνεται. Άγγελο και Τσάναϊ. Μιου, άγιο μαλοπίο. Ότι πιτσχόβει μέλισσα. Είμαι σημαδεμένος. Μπουνιές με τη μέλισσα ο Πέτρα. Τι γλυκούλης που είσαι. Ρώτα τον αν πόρτα. Εσύ ρώτα. Τι του είπες? Αν πόρτα. Βάλε. Βάλε και ένα τέχνο τώρα για γίνω. Φτάσαμε στα Λούγκα, πάμε προς το σπίτι τώρα. Σαν είσαι γκέι. Δείτε τι γίνεται τώρα μαλάκα, μετανάστες. Άλλη μέρα. SKG, πάμε λίγο. Ξυπνήσαμε, σγκλέμπαν σουτ. 1 παρά 4 έχουμε κούρεμα. Και ξυπνήσαμε 1 παρά 20. Μια ζωή αργοπορημένη πάντα. Άμα δεν αργείς ρε φίλε, πού πας? Αν δεν αργείς, με τσιλήθη, τσαλβανί. Βαβάς. Λαβάς. Ταξί. Θα μας πάρετε? Πάμε, ευχαριστούμε. Εδώ ο Μάστας. Είστε ελεύθερος? Μπορεί να παντρεμένος, ο μαλάκα εσύ είσαι ελεύθερος. Μας πάρετε? Πάμε. Μπροστά πληρώνει, Έτσι πάει. Όχι, δεν πήρα το πορτοφόλι. Ούτε εγώ. Πού πάμε χωρίς πορτοφόλια, Μια ερώτηση θα κάνω. Πάω χιλιάρες. Πάω κάνω λέει. Έτσι. Από πού είστε, από εδώ? Όχι, από Λίμνο. Λίμνο. Είναι στις 4 που έριξε. Ποιος, ο Πάοκ? Ναι. Λέω στον εγγονό μου 6 θα ρίξουμε σήμερα. Λοιπόν, κερδίσαμε 4-0 και χάσαμε και 2 πέναλτι. Πόσα χρόνια δουλεύετε ταξί? Εγώ δεν το δουλεύω πολλά χρόνια, το αγόρασα το 15. Είναι 8 χρόνια, 8 χρόνια. Εντάξει. Αλλά 31 χρόνια μου οδηγούσε φορτηγά. Καλύτερο αυτό πιστεύω εγώ. Ποιο? Οδηγός σε φορτηγά.
Εκεί εγώ είμαι συνταξιούχος από τα φορτηγά σήμερα. Εκεί είχα συνηθίσει εγώ, απλά ήρθαν από τα πράγματα. Έχω και δύο γιους δεν δουλεύαν, δεν είχαν δουλειές. Εγώ δούλευα Ευρώπη, δούλευα Αγγλία, Ισπανία και δεν Εσείς έχετε γυρίσει όλη την Ευρώπη. Όλη την Ευρώπη εκτός από Σκανδιναβία. Δεν πρέπει να είσαι οικογένεια. Ακόμα και γκόμενα να έχεις, άσου. Σ' αφήνει, Έκανα μια εβδομάδα να πάω και μια να γυρίσω Αγγλία, το ίδιο και Ισπανία. Δηλαδή στις 15 μέρες, στον ένα μήνα ήμουν μία μέρα στο σπίτι, τις υπόλοιπες ήμουν στο τιμόνι. Ποια γκόμενα θα σε κρατήσει? Να πάρουμε εκεί κάφε, τα λάκια με καμπτζέραν. Και πάμε για κούρεμα. Είμαστε Σιλέσιο, δεν βλεπόμαστε. Τσάνι θα μας κουρέψει πριν φύγουμε για Θεσσαλονίκη. Ναι, μαλάκα, σας κάνω φρέζο, ωραίος έτσι, σας κάνω Θεσσαλονίκη μουνιά. Εγώ δεν κουρεύτηκα για τον εαυτό μου. Κώστα Σιδηρόπουλος on the desk. The best barber in Θεσσαλονίκη. Old school, Γαλλικό Ινστιτούτο. Ξέρετε όλοι που να έρθετε. Εδώ. Κάνει φρέζο γιατί ο Άγγελος δεν με κούρεψε καλά τελευταία φορά. Ψέμα ο δικός μου με ένα τυπεράκι εδώ φρέζος. Αβαλό. Φρέζος, το Μάρτο Τρίτσι Μπάρχον. Κώστα, άντε, περιμένει ο φίλος μου. Αδερφέ, και με πούν που χάιτε. Τσούνινγκ από Γραντέτσι, του έγινε γκρούς, διεμάλωσε. Πού να δεις τον άλλον, bro. Τους τον έκανες, Να δεις τον άλλον. Νοσοκομείο, αμέσως. On camera, αυτό λέω. Δες με βρεγμένο μαλλί πως είναι ο Τσάνι, μαλάκα. Σημεί. Σαν βρεγμένη κότα δεν είναι? Σαν μαλλί κότας είναι ρε. Λες και μου γεύει το Μητσοτάκη με έκανε. Κάτσε ρε. Μην μιλάτε. Μην ύψωνες φωνή. Να κάνεις είχε πολύ χάλια ρε μπρο. Τώρα μαλάκα τσιγάρο μιλείς στο βαθυλόδρυμα. Μη κάτω τώρα, μην το κάνεις. Πες δύο λόγια για τον Τσάνι. Τσάνι φίλε είναι ένα παιδί το οποίο είχε έρθει εδώ στο Old School, δούλευε πριν 3 χρόνια και αλήθεια είναι ότι είναι καλό παιδί, μου έχει μείνει, το συμπαθώ και γι' αυτό είμαστε από τότε που έφυγε, από το 21-22 που έφυγε, είμαστε ακόμα μαζί εδώ φίλοι, πατριώτε. Μεγάλο respect. Εσύ? Εγώ για τον Κωστάκη. Κωστάκης 2 φορές με έχει κουρέψει. Μία τώρα και μία στο σπίτι μου. Στο σπίτι μου είχε ανεβάσει το σβήσιμο μέχρι εκεί πάνω μου ακριβώς. Κωστάκης είναι τρελός κουρεάς. Δηλαδή καταλαβαίνει τι κούρεμα θες χωρίς να του πεις τίποτα. Έχω αυτομάτ. Καλό δε. Ναι, αυτά ρε. Πιστός, έτσι, έχει μπέσα. Είναι αλανάκι. Άρα καταλήγουμε από τον Τσάνι ότι είμαι αλανάκι. Έτσι. Καλό παιδί. Είμαστε αλανάκια. Πήγαμε από το Πουρίο, ευχαριστούμε τον Κώστα, το Αλάνι, μας έκανε όλους. Γάμισε τα, σήμερα θα παντρευτούμε μου φαίνεται. Για να σε δω λίγο Ντόναλντ. Άλεξ. Μη σας ματιάξουνε γάμο. Βλέπεις να έρχονται αμάξια, τρέχεις, το ρισκάρεις, δεν γαμιέται. Πήγες να το ρισκάρουμε. Να πούμε έτσι στη μέση. Τώρα. Έλα, πάμε. Σκέλη με ρώτησε το έκανε. Τρελάθηκε. Έτσι τι νομίζεις ρε μαλάκα. Σατάρι. Θέλω να σταματήσω, δεν γίνεται. Άμα θέλει να με πατήσει, ας έρθει. Εδώ ένα πλάνο τα παιδιά της Λίμνου. Δες πόσο όμορφα σκάει στο Μακόρο. Είναι βεβαίως. Τι είχε κάνει το Τσάνι με το Σέρτζιο. Είχα κάνει τα πατίνια. Αδερφέ μην τα λες αυτά, θα μας βάλουν μέσα. Ήσουν τότε Αριστοτέλους που ήμασταν και έρχεται να σου πας τι κάνετε ρε τα πατίνια. Και μας πιάνει μέσα στους Αριστοτέλους ρε. Ντόναλντ, ένα statement, τόσο μακριά που είσαι στη ζωή σου, τι έχεις να πεις? Ένα έτσι, μια συμβουλή, μια συμβουλή. Ναι. Βγάλετε λεφτά όσο πιο γρήγορα γίνεται. Δηλαδή να εκμεταλλευτείτε το κάθε λεπτό. Ναι. Γιατί είναι σημαντικό. Να έχετε ανθρώπους που σας αγαπάνε δίπλα. Τράβα πρώτα εδώ και μετά. Συνέχιση, συγγνώμη για τη διακοπή, ένα μικρό διαφημιστικό. Να έχετε καλούς φίλους, όπως είμαστε εμείς η line-up. Τόσα χρόνια αχώριστοι. Έτσι bro. Είμαστε Κάτι ξέρουμε και σας λέμε. Άγγελ Τσάν. Να κάνετε λάθη, γιατί έτσι θα μάθετε. Αλλιώς δεν θα μάθετε τίποτα. Και έτσι που λες ξά, γιατί άμα δεν κάνεις λάθη δεν θα μάθεις. Έτσι.
Έτσι θα πας μπροστά. Άμα ήταν όλα με λιγάλα δεν θα έλεγε. Μάγκες, μην τους ακούτε. Από 2 ευρώ στη τράπεζα για καθένας. Αρβέ, ψεύδι τώρα. 6,80. Πέτρο, εδώ. Πώς νιώθεις που θα μπεις εδώ μέσα? Πάλια. Φοβάσαι? Όχι. Φοβάσαι? Αυτό είναι γάμισε τα. Καλημέρα, τελευταία μέρα στη Σαλούγκα. Πού πάμε, φίλε μου? Πιτ μπούμπιτ πάμε, μαλάκα. Πάμε για go-kart. Ο Ρόδος θα τρακάρει, να ξέρεις. Ο Ρολό θα το παίξει έτσι και καλά. Driver, Schumacher. Καλημέρα, φίλε. Καλημέρα. Πού πάμε? Πάμε στο Mario Kart. Το λέω από χθες έτσι γιατί δεν ξέρω πώς λέγεται. Kart, Mario Kart, Luigi. Ξέρεις να οδηγάς? Kart δεν έχω οδηγήσει ποτέ. Πώς με βλέπεις, πώς με βλέπεις. Μαλάκα, είσαι πολύ φρέσσα. Εγώ αν ήμουν αγκόμενα. Από το 1 μέχρι το 10. Να δω. Μαλάκα, αν ήμουν αγκόμενα, θα σου βάζα σίγουρα 10 και θα έλεγα αυτός μου αρέσει πάρα πολύ. Θέλω να γίνω γυναίκα του. Έτσι πρέπει να λέτε όλες. Αλλά επειδή είμαι ο φίλος σου, σου βάζω ένα 5. Σκάω φρέσ, ναι. Τι όμορφο είσαι. Τυχερός αυτός που σε έχει. Εδώ ο Άλεξ Αγκάη, μόλις ήρθα από το πάρκο, με ροκάμα το βάλει στο Τι πάρκο. ταιριάζει στο ζευγάρι, δες, North Face πάνω κάτω, North Face για αυτή, μάτσι παπούτσια. Ζηλεύω. Ζηλεύω, αλλά όταν τα έκανα εγώ αυτά, φίλε μου Αγκάη, με έλεγες cringe. Τώρα που τα κάνεις εσύ. Δεν σε έλεγα. Το ξέρω ότι βγάζει, αυτό γίνεται. Τι λέει, δηλαδή, όλα καλά. Καλά, μπορέσει. Όλα καλά. Καλή η Θεσσαλονίκη, ωραίες κοπέλες, αλλά πολύ δύσκολες, ρε φίλε. Γιατί έτσι? Τι ξέρω, πολύ ψιλομύτες στις Θεσσαλονικές, ρε φίλε. Δεν σου δίνουν σημασία που να έχεις 1 εκατομμύριο στη τράπεζα. Εντάξει, άμα είσαι 1 εκατομμύριο, έρχονται. Κάτσε μαλλό, έχεις τώρα. Από εδώ είσαι. ΠΑΟΚ, τον Φώτον είναι σήμερα. Αύριο είναι σήμερα. Σήμερα λέει να τα κάνατε. Πάμε για κάλαντα, ρε φίλε. Λοιπόν, μάγκες, ήρθαμε στο Luigi Kart. Για πρώτη φορά. Θα τα βγάζει πάνω, τσάνι, ξέρω εγώ, πρώτος. Γεια σου, φίλε. Πού τι είναι, ρε. Έχουμε να σε δούμε από το Μιλάνο. Τι κάνεις, πώς είσαι? Πήγε ρε μαλάκα από εδώ. Δεν τρέπεσαι, ρε. Μαλάκα, είσαι πολύ γκάγκο έτσι, ρε. Σε με πας έτσι, μαλάκα. Γερινέκ, ληστεία, τα λεφτά τώρα. Μαλάκα, εσείς μας λείπει ένα καρότσι να βγούμε Αριστοτέλος για να πουλάμε σελέπι. Σε μπουνιά σε έχω όμως. Πήγε στη Club Car. Σε μπουνιά σε έχω. Δύσκολα είσαι. Έλα. Έλα. Μπαμπαμ, δεν το σκέφτηκα καν. Πέρασε μαλάκα. Για κάτσε. Ρόδα δεν κάνει, φοβάμαι. Ως γαμίσω έβαλα εγώ το 2 ευρώ, ρε παιδιά. Βάλτε ένα 2 ευρώ τώρα. Έλα, φοήτο, είσαι πολύ. Δεν έχω ψηλά, ρε, bro. Βά το τέρας! Μας γάμισε όλους. Αλόγια εδώ. Μάλακα πάει πολύ εύκολα. Μαλάκα μόνο εγώ. Τι, 9,49. Ο Ρόδε, ο Χέσνης, ο Φλόρος, ο Γκάγκο Γκράμσι. Έλα ρε. Εγώ γαμάκια δεν βαράει. Ρε μαλακίες, γιατί ζηλεύετε? Ο Ρόδε δεν χρειάζεται τις μαλακίες. Ο Ρόδε τα δίνει στις πράξεις, αληθινές. Μπράβο. Άιντε, πάμε να δείξω τώρα πώς κερδίζω στο κάτω. Πώς το λένε αυτό, από τη φόρμουλα. Τσάβι Αλόνσο. Ινιέστα. Τι θα το κάνεις το Ρόδε μέσα στο κάρτε? Φίλε, δεν είμαι τρελός οδηγός, αλλά κάτι θα μπορώ. Κάτι θα κάνω. Τώρα θα μας φιλήσετε, μας πούνε οδηγίες εδώ πέρα. Έχουμε ανέβει στο καρ, είμαστε έτοιμοι. Υπάρχει λίγο άγχος, αλλά πάμε να αγαπήσουμε τώρα τον Ρόδε ή το παίζει μάγκας. Ρόδε! Γεμιγκάτι! Έχει και στην πάνω του, δες. Έχει υποβηθεί. Σου μάγερ, ένα αυτόγραφο, σε παρακαλώ.
Δεν φτάνω. Φίλε, δεν τα πήγαμε τόσο καλά. Τώρα θα πάμε καλύτερα. Έχεις μια δεύτερη ευκαιρία να τα πας καλύτερα. Άλεξ, Πέτρε, Chris Road, Γκράμσιο το παιδί εδώ πέρα. Σοφέρα από Γκράμς, οδηγούσε λεωφορείο κάποτε. Πουνόνταν Γκράμς. Πάτα το λίγο το γαμίδι ρε μαλάκα. Πάτα το λίγο το μπουρδέλο ρε μαλάκα γαμώ. Μπράβο ρε Donald Syrup, Άλεξ Πέτρε, σου μάγερ από Κυψέλη. Που οι Αντσούνα δεν τους καταλαβαίνω για από τα χράνη Κυψάρα. Black Duck Πέμπτο. Άντε ρε μαύρη πάπια 33, σπάζω το γαμίδι. Και το σκορ είναι Ερνέστο πρώτος, Λορέντζο δεύτερος, Αλέξα Γκαΐτσα τρίτος, Chris Ρόδε Πόρδε τέταρτος, Black Duck μαύρη πάπια πέμπτος, AP Ρόγι, Άλεξ Πέτρε from Κυψέλη έκτος. Πελάτες πελάτες. Και το φεδρόνι. Ας το στο βίντεο βγάλει. Είναι ο Τζάνι κάτω και καλύτερα να σας είναι. Μου πρίξαν τα αρχίδια. Ρε μαλάκα. Θα μου λείψεις. Σ' αγαπάω, σ' αγαπάω. Σήμερα πέρασα πολύ ωραία μαζί σου. Δεν είναι γκέι, δεν είναι γκέι. Αν τα χορέψα λίγο, πούστρε. Είναι η line-up. Επειδή μ' άρεσε το μου είμαι πανέα στο πίσκι. Αγαπάω τις γυναίκες σαν να ακούγομαι απρεπείς. Με το αστρέφες φίλο πάντα ευσεβείς. Κοριτσέντες αισθητικά φεμινιστής. Έλα Sneak, δεν μπορώ εγώ κανονίσει. Δεν είναι line-up μας. Τα απολαμβάνουμε, τρέλα στο νου μας, τα φρένα δεν πιάνουμε. Λένε από ομάδα, δεν ξέρουν τι κάνουμε. Λένε από ομάδα, ξέρουν τι κάνουνε, τρίπλες στην πόλη. Τα απολαμβάνουμε, τρέλα στο νου μας, τα φρένα δεν πιάνουμε. Λένε από ομάδα, δεν ξέρουν τι κάνουμε. Λένε από ομάδα.